Είμαστε εδώ με τον γιατρό, τον κύριο Ιωάννη Κοζαδίνο. Είναι γενικός χειρουργός. Καλό μεσημέρι, γιατρέ, καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα μιλήσουμε για την πρώτη ρομποτική επέμβαση παχαίου εντέρου στην Κύπρο από Έλληνα χειρουργό, σωστά? Μάλιστα. Πλέον δηλαδή η ρομποτική χειρουργική έχει μπει και στον τομέα των δικό σας. Ασφαλέστατα. Ίσως να είμαστε και από τους πρώτους που ασχοληθήκαμε με τη ρομποτική χειρουργική, η γενική χειρουργική. Μάλιστα. Φαίνεται ότι έχει θέση στη γενική χειρουργική και ξεκινάμε πολύ δυναμικά και στο Ιπποκράτειο Νοσοκομείο της Κύπρου. Και αυτό τι σημαίνει για τον ασθενή? Τι σημαίνει για τον ασθενή? Σημαίνει λίγο τραύμα, κατάργηση του πόνου, κατάργηση της μεγάλης τομής, κατάργηση των μεγάλων αιματηρών χειρουργείων και φαίνεται ότι δικαιωθήκαμε, γιατί από τη λαπαροσκοπική χειρουργική τα λέγαμε αυτά, και φαίνεται ότι δικαιωθήκαμε διότι μειώσαμε δραματικά την διάρκεια νοσηλείας του ασθενούς και ο ασθενής επανέρχεται στη δουλειά του χωρίς πρόβλημα, άμεσα σχεδόν, μετά από 10 μέρες, 15 μέρες για βαριά χειρουργία και επίσης έχουμε και πολύ καλό αισθητικό αποτέλεσμα. Και όταν λέμε επεμβάσεις παχαίου εντέρου, μιλάμε και για καρκίνους που μπορεί να αντιμετωπιστούν και για καλοήθεις... ή εξαρτάται από τα περιστατικά? Και για καλοήθεις παθήσεις του παχαίου εντέρου, αλλά και για κακοήθεις κυρίως παθήσεις του παχαίου εντέρου. Έχει θέση η ρομποτική χειρουργική για όλο το πεπτικό και για όλο το φάσμα των χειρουργείων όπου κάνουμε την λαπαροσκοπική χειρουργική. Άλλες περιπτώσεις εφαρμόζεται η ανοιχτή χειρουργική, σε άλλες περιπτώσεις η λαπαροσκοπική χειρουργική και τώρα τελευταία, εδώ και μία επταετία, η ρομποτική χειρουργική. Τα αποτελέσματα είναι θεαματικά και θα μπορούσα να σας πω ότι είναι τόσο θεαματικά έτσι ώστε πιστεύω ότι την επόμενη πενταετία όλοι οι χειρουργοί θα στραφούν στη ρομποτική χειρουργική. Άρα δηλαδή θεωρείτε ότι είναι τόσο καιρές οι βάσεις που το αποτέλεσμα θα το δούμε με την πάροδο του χρόνου? Υπάρχει επανάσταση στη ρομποτική χειρουργική, όπως υπήρξε επανάσταση την δεκαετία του 1990 με τη λαπαροσκοπική χειρουργική, όπου πραγματικά γνωρίσαμε τα πλεονεκτήματα της λαπαροσκοπικής χειρουργικής και ζήσαμε την επανάσταση της χειρουργικής και κυρίως εν συνόλο της ιατρικής. Το 1990 έγινε μία επανάσταση. Και φαντάζομαι είναι λίγοι συνάδελφοί σας που μπορούν να χειριστούν αυτό το μέρος της χειρουργικής, την ρομποτική επέμβαση. Στο εξωτερικό υπάρχουν περισσότερα κέντρα. Ελλάδα και Κύπρο. Στην Ελλάδα και εκεί λίγα και στην Κύπρο ακόμα πιο λίγα. Ωστόσο όμως ο χειρουργικός κόσμος θα στραφεί προς την ρομποτική χειρουργική. Πραγματικά έχει θεαματικά αποτελέσματα. Ξέρετε, γιατρέ, τι σκέφτεται το πολίτης που μας ακούει τώρα? Καλά όλα αυτά, γιατρέ, που μας λέτε. Τι γίνεται με το κόστος? Σημαντικός παράγοντας τις μέρες που ζούμε. Αφού τα μάθεις όλα για την επέμβαση, ρωτάς και πόσα κοστίζει στο τέλος. Κύριε Κυριάκου, το κόστος ποιος μπορεί να το υπολογίσει? Γιατί μπορεί να υπολογιστεί, φαντάζομαι. Χοντρικώς η ρομποτική χειρουργική είναι πιο ακριβή γιατί έχει ακριβά ρομποτικά εργαλεία και το μηχάνημα έχει πολύ μεγάλο κόστος. Εδώ έγινε μία επένδυση από τον κύριο Δημητρίου στο Ιπποκράτειο Νοσοκομείο που ήταν τεράστια και αυτό έγινε πριν 7 χρόνια και είναι πρωτοπόρος ο κύριος Δημητρίου. Ωστόσο όμως θα ξέρετε ότι το κόστος θα πρέπει να επιμερίζεται και σε εργατοώρες για τη διάρκεια νοσηλείας, τραύμα, πόνο, φάρμακα. Άρα θεωρείτε ότι το κόστος αξίζει τον κόπο με την έννοια ότι δεν θα ταλαιπωρηθείς όσο θα ταλαιπωρηθείς από την κλασική επέμβαση? Από πλευράς τομής πόνου, ογκολογικού αποτελέσματος, αν πρόκειται για καρκίνο, είναι καλύτερα με τη ρομποτική. Ωστόσο όμως και το κόστος θα επιμεριστεί και τι ανθρωπόρες θα καθούν στην πορεία. Να ρωτήσω κάτι. Ο πολίτης πλέον ακούγοντας αυτή την ρομποτική επέμβαση αντιδρά θετικά, αντιδρά με επιφύλαξη, αγχώνεται, το έχουν συνηθίσει, πώς αντιδρούν? Όπως στην αρχή υπήρξε δυσπιστία. Στην αρχή της λαπαροσκοπικής χειρουργικής στη δεκαετία του 90. Τώρα πλέον έρχεται ο κόσμος και θέτει στο ερώτημα, γιατί εγώ είμαι από εκείνους τους χειρουργούς
που κάνω ανοιχτή χειρουργική, λαπαροσκοπική χειρουργική με μεγάλη εμπειρία και επίσης ρομποτική χειρουργική. Και τους θέτεις το ερώτημα, θέλουν να κάνουν ανοιχτή, λαπαροσκοπική ή ρομποτική. Όλοι, πραγματικά όλοι, ζητάνε τη ρομποτική. Μάλιστα. Γιατί θέλουν τον εύκολο δρόμο. Έστω και αν κοστίζει κάτι περισσότερο. Όχι μόνο τον εύκολο, ναι. αλλά τον ανέμαχτο, όπως είπαμε, με χωρίς τραύμα, χωρίς τομές, χωρίς φάρμακα μεταγχειρητικά για τον πόνο και ζητάνε και το ογκολογικά παραδεχτό αποτέλεσμα. Δηλαδή να είναι ογκολογικά, αν πρόκειται για καρκίνο, πολύ πιο αποτελεσματικό από την ανοιχτή ή τη λαπαροσκοπική χειρουργική. Λοιπόν, και υπάρχουν λόγοι να τους εξηγήσουμε. Άρα οι πολίτες σας βρίσκουν στο Ιπποκράτιο και εκεί θα τους καθοδηγήσετε για το ποιο είναι το καλύτερο για την κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Ασφαλέστατα. Το Ιπποκράτιο βέβαια είναι πρωτοπόρος της ρομποτικής χειρουργικής και όχι μόνο για την Κύπρο, όχι για εδώ, για το νησί σας, αλλά είναι πρωτοπόρος στην Ευρώπη. Πριν 7 χρόνια ξεκίνησε. Στο Ιπποκράτιο ήδη υπάρχει μια ομάδα έμπειρων, καλών ουρολόγων που κάνουν ρομποτική προστατεκτομή και τους έχετε φιλοξενήσει γιατί παρακολούθησα την εκπομπή σας. Και επίσης έχει και γυναικολόγους πολύ καλούς που ασχολούνται με την γυναικολογική χειρουργική. Εγώ θα ασχοληθώ από εδώ και μπρος με την ρομποτική στην Κύπρο, όπως ασχολούμαι και δραστηριοποιούμε επαγγελματικά σε μεγάλο κέντρο των Αθηνών. Γιατρέ, σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να δούμε το βίντεο.